Είμαι πολύ χαρούμενη γιατί βρίσκομαι εδώ στα Τρίκαλα του Βασίλη μας του Τσιτσάνη, που ήταν ο αδελφικός φίλος του Γρηγόρη Πυθικότση, και επιλέξαμε λοιπόν στα Τρίκαλα να γίνει η παρουσίαση στο Μουσείο Τσιτσάνη, που είναι το νέο μου βιβλίο «Και πατέρας και μύθος», Γρηγόρης Πυθικότσης, 1922-2005, που κυκλοφορεί από τις εκδόσεις 8. Είναι ένα βιβλίο που έγραψα με απέραντη αγάπη, τρυφερότητα και χρέος, όχι μόνο για τον μύθο Πυθικότση, που όλοι γνωρίζετε λίγο πολύ, αλλά και για τον άνθρωπο πίσω από τον καλλιτέχνη, τον πατέρα. Που κάθε άνθρωπος έχει τον δικό του πατέρα, και εγώ είχα τον δικό μου που έτυχε να λέγεται Γρηγόρης Πυθικότσης. Ξεκινάω την καταγραφή από εκείνα τα δύσκολα χρόνια, όπως μου τα αφηγήθηκε ο ίδιος, από τη γέννησή του, και φτάνουμε σιγά σιγά μέσα και από τις δικές μου μνήμες, τις ιστορικές και τις βιωματικές, δίπλα στους μεγάλους αυτούς μύθους που διάδικαν το κατόφλι του πατρικού μας σπιτιού στο Περιστέρι, στη Μυκηνών 5, εκείνα τα πέτρινα χρόνια στην αρχή, που η μάνα σβέστονε το χώμα για να έχουμε πάτωμα και ο πατέρας τραγούδαγε στην αυλή μας για να έχει ο κήπος μας αηδόνια. Αυτό το σπιτάκι έχει τη δική του ιστορία, γιατί μέσα σε αυτό γεννήθηκε η ίδια νεότερη μουσική μας κληρονομιά, που λέγεται γνήσιο ελληνικό τραγούδι, που είναι προσφορά στον εθνικό μας πολιτισμό μέσα και από τη φωνή του Γρηγόρη Πυθικότση. Είναι ένα βιβλίο λοιπόν που έγραψα με χρέος και αγάπη, και που είναι όχι μόνο χρήσιμο για τον αναγνώστη, αλλά και για τον ερευνητή. Και είναι εντυμένο και με ανέκδοτες φωτογραφίες, όπου υπάρχουν και χειρόγραφες συμβουλές του πατέρα προς το παιδί του, πρόσεχε ποιους θα εμπιστευτείς, στα λόγια να ψάχνεις την αλήθεια, στη σκέψη το βάθος, όπου και αν είμαι τόσο χαμογελάω, είναι πάρα πολλά, αλλά και στιγμές από τους μεγάλους μας Θοδωράκη, Χατζηδάκη, Βαμβακάρη, Τσιτσάνη, Καζατζίδη και όλους αυτούς, που δεν είδαν όμως ποτέ το φως της δημοσιότητας. Όπως, επίσης μέσα από αυτό το βιβλίο, φωτίζω την άλλη πλευρά του φεκαριού του Γρηγόρη Πυθικότση, με τις παραστάσεις της ψυχής του, αυτές που δεν είδε και δεν χειροκρότησε κανείς. Καλοτάξιδο και ό,τι καλύτερο. Σήμερα λοιπόν εδώ κάνουμε μια όμορφη παρουσίαση, όπου είναι σε μορφή μουσικής παράστασης και με τραγουδιστή το Σωτήρη Δογάνη, και στο πιάνο το Σάκη και το Μητσιάκη στο μπουζούκι. Και ευχαριστώ πάρα πολύ τον Στέλιο τον Καραγιώργο, το βιβλιοπωλείο Μπέτσης και τις εκδόσεις 8, που αγκάλιασαν αυτό μου το πόνημα. Πολύ ωραία. Ευχαριστούμε τον κύριο Δογάνη στο Μουσείο Τσιτσάνη. Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ για το γεγονός ότι για μία ακόμη φορά αισθάνομαι να με αγκαλιάζει η αγάπη σας. Καλά. Ένα όχημα το οποίο φυσικά με κάνει πάντοτε να επανακάμπτω σε αυτό τον ιερό χώρο, όπου απόψε βεβαίως έχουμε την χαρά και την τιμή να συμμετάσχουμε μουσικό του τρόπο στην παρουσίαση ενός πολιτιστικού ιδεώδους, θα μπορούσα να πω, μιας πολιτιστικής κληρονομιάς, στο όνομα του νέου βιβλίου της κυρίας Άννας Πυθικότση, της πανάξιας φυσικής συνέχειας του ΣΕΡ του ελληνικού τραγουδιού, υπό τον τίτλο «Και πατέρας και μύθος» 1922-2005. Μιλάμε για ένα βιβλίο το οποίο θεωρώ προσωπικά πως αποτελεί ιερή κυβωτό των ενιών που ονομάζονται ζωή, μουσική, παιδεία, πολιτισμός, Ελλάδα, ρίζα, θεμέλιο. Το βιβλίο προλογίζουν με δύο εξαιρετικά κείμενα ο σπουδαίος μας συνθέτης Χρήστος Νικολόπουλος και ο κορυφαίος ποιητής της γενιάς του 70, Γιώργος Μαρκόπουλος. Η ίδια συγγραφέα στο σημείωμά της στο πιστόφυλλο του βιβλίου αναφέρει: «Μέσα σε αυτό το ρεύκομα μνήμης καταγράφω με απέραντη αγάπη και τρυφερότητα τη ζωή μου δίπλα στον ακριβό μου πατέρα, τον Γρηγόρη, τον δικό σας Πυθικότση». Ο Γρηγόρης Πυθικότση. Και είναι ευχής έργο που η ίδια η κόρη του, η κυρία Άννα Πυθικότση, παρουσιάζει σήμερα εδώ μαζί μας το βιβλίο τους, που μόλις 2 μήνες πριν βγήκε από το τυπογραφείο με τίτλο «Και πατέρας και μύθος». Πρόκειται για ένα αληθινό πόνημα 400 περίπου σελίδων και μπορεί κάποιος το μέγεθος να τους ξαφνιάσει,
Αλλά πώς θα μπορούσε να μιλήσει κανείς με λίγα λόγια και λίγες σελίδες για έναν τεράστιο καλλιτέχνη, όταν έχει ζήσει μαζί του όλη του τη ζωή, έχει παρακολουθήσει όλη του τη διαδρομή και όταν αισθάνεται την ανάγκη να διατηρήσει ζωντανά όσα περισσότερα μπορεί από αυτά. Άλλωστε, όταν πρόκειται για ανθρώπους που επέδρασαν με τη δουλειά τους τόσο πολύ στη συλλογική ζωή και μνήμη, είναι δίκαιο να αφιερώνουμε για αυτούς λίγες σελίδες παραπάνω. Ο Γρηγόρης Μυθικότσης ήταν ένας από αυτούς τους ανθρώπους που άφησαν ανεξίτηλο ίχνος στην ιστορία του λαϊκού τραγουδιού. Ένας από τους πιο σημαντικούς του εκπροσώπους, η ξύλινη φωνή, η φωνή της Ελλάδας, η φωνή της Ρωμιοσύνης, που δεν έφυγε ποτέ από κοντά μας, ανήκε στη δεύτερη γενιά, στο δεύτερο κύμα των λαϊκών συνθετών και τραγουδιστών που εμφανίστηκαν μετά το 1946 και η καλλιτεχνική του καταγωγή ήταν το περιόδικο ρεμπέτικο του Μάρκου Βαμβακάρη, τον οποίο θεωρούσε από τότε που τον άκουσε για πρώτη φορά το 1937 πνευματικό του πατέρα. Εκτός από την προσωπική του επαγγελματική δράση και δημιουργία, που περιλαμβάνει πολλές συνθέσεις και σημαντικές επιτυχίες, πρωταγωνίστησε επίσης στην αναγέννηση του γνήσιου λαϊκού τραγουδιού, καθώς ανέσυρε από τη λύθη και παρουσίασε με εντελώς νέο ύφος τραγούδια του Μάρκου Βαμβακάρη το 1959-60, του Βασίλη Τσιτσάνη μετά και άλλων δημιουργών του παλαιότερου λαϊκού τραγουδιού αργότερα. Στα περασμένα ένα ταξίδι λέω να πάω, στο Βαμβακάρι θέλω να μιλήσω, με τους ρεπορετές του δουλειά να σε διανύσω, το τρελό κορίτσο στα χείλη να φιλήσω, από το πηγάδι ό,τι να πιάνω, η γειτονιά μου δεν έχει αγάνα, κι με φώναζε. Που περπάτησε ο πατέρας δίπλα στον δικό σας μεγάλο Τσιτσάνι και τους μεγάλους Καλδάρα, Βίσβο και πόσους άλλους που άφησαν το αποτύπωμά τους στην ελληνική μας μουσική. Θέλω να σας ευχαριστήσω. Τις ευχαριστίες μου, επειδή νιώθω και συγκίνηση, θα τις κρατήσω για το τέλος. Ελάτε λοιπόν να ξεφυλίσουμε μαζί τις σελίδες του βιβλίου μου. Ο Γρηγόρης Μυθικότσης, για τους περισσότερους, ήταν η φωνή του λαού. Για μένα όμως ήταν η φωνή μέσα στο σπίτι. Ήταν το χέρι που κρατούσα, το βλέμμα που με σκέπαζε, το παιδί μου που άκουγα πριν ακόμα ακουστεί το πρώτο του τραγούδι σε καρδιές και σπίτια. Αυτό το βιβλίο δεν γεννήθηκε από συγγραφική πρόθεση, αλλά από εσωτερική ανάγκη. Την ανάγκη να συλλέξω τις μνήμες μου και να τους δώσω μορφή πριν σκορπίσουν σαν φύλλα στον άνεμο. Σαν ήσυχο στα τραγούδια που ταξίδευσε στην Αθανασία. Τώρα που φεύγουν οι μέρες και πίσω δεν σε φέρνουν, εγώ ακόμα ψάχνω να βρω το θάνατο νερό να σου δώσω από τις κούφτες μου να πιείς, όταν στην πόρτα μου σταθείς μια νύχτα μαγικιά. Νύχτα μαγικιά, μια σκιά περνά, σκέψου τώρα τη φωνή που σου λέγε ποτέ, ποτέ μαζί.
μικρό κι ομίλα στον